Την επόμενη φορά που θα ξαναδείτε είναι η κοκκινιστό με πατάτες στο φούρνο ή στη φάλα με κρεμμύδια μέσα σε μια κατσαρόλα. Θέλω μια χάρη να μας κάνεις. Χάρη, σαν τι χάρη? Εσύ που είσαι φιλός. Ναι, είμαι. Που είσαι έξυπνος. Όχι να το πειραστώ, αλλά και από αυτό είμαι. Που είσαι καλοσυνάτος. Αυτό που το ξέρετε. Κάτι καταλαβαίνουμε κι εμείς από ψυχολογία. Άρα να το πες. Που είσαι... Πέστε κι άλλα, πέστε κι άλλα. Απεινώ το τελικό ζωάς. Τόσο χάρη το Ναζάρι που θα έχω. Και καθόλου τελικά. Θέλω να ακούς. Ναι. Να μας κάνεις τη χάρη να πας στην πόλη και να δεις τι δέντρα στολίζουν τα Χριστούγεννα οι άνθρωποι. Εγώ στην πόλη και γιατί παρακαλώ. Σας φαίνομαι ότι βαρέθηκα τη ζωή μου ή ότι θέλω να δώσω την κορμάρα μου να τη μασουλώνει αυτό. Παπα, όλα και όλα, αλλά εγώ δεν είμαι για επιχειρήσεις. Ψάχτε αλλού, άλλο θέμα. Τέτοια χάρη δεν σας κάνω.